σου πω να μου πεις. Κοίτα μόνο την ώρα, ούτε χτες ούτε τώρα θα φανείς συνεπής. Πάλι θα κανονίσεις και θα ξεκουβαλήσεις και κανέναν εξτρά. Το κοντό κολλητό σου ή κανένα γνωστό σου από τα φιλιατρά. Τηλεφώνησες πάλι από τον κύριο Τσόλι που σου κάνει αγγλικά. Τηλεφώνησες πάλι και σε κιούγανε κι άλλοι. Μίλα ελληνικά. Άμα θες να σε βγάζω και να σε συναρπάζω, να σε πιο δεκλαρέ. Μου έχουν πει στο φλιτζάνι πως μια Λίζα με κάνει φιλετάκια πουρέ. Πάρ' το Λίζα και κάν' το κορνίζα και βάλ' το στην πρίζα να κάνει σουξέ. Το πτυχίο δεν μπαίνει στα αρχείο, κορίτσι για δύο, τσιφλίκι μπαξέ. Πάρ' το Λίζα και κάν' το κορνίζα και μες στο Ιμπίζα μπορεί να συμβεί το μοιραίο κορίτσι λαδραίο. Κομμένης το λέω,